Αντώνη μαλάκα, δεύτερη φορά το κάνουμε γιατί δεν πατήσαμε πριν το κουμπί. Οδηγάω από Θεσσαλονίκη για Βόλο. Όχι για Βόλο, για Σούρφι. Ο Άκης κοιμάται και αυτά να τα βλέπεις εσύ, όχι με τα μαραντέρο. Με τα σκάνια. Με τα σκάνια, πράγματα μέλες, δεν με λέει μαλακίες. Δεν με λέει ότι είμαστε στο... στη Γουμελίτσα. Θα κινήσει πολύ, άμα κρατήσει σταθερά. Βάλτε ρε. Ξύπνησε και ο Μανιαμούνιας. Ο Λίτσας. Χάλασε το κουμπί της χάρτης. Πάλι ωραία ξάπνεις. Δεν κάνει τίποτα. Δεν θα προτέσει. Να μας πεις λίγο, κάναμε λάθος που τα ανοίξαμε όλα. Είναι με διά μας. Ξύπνησε για να στην πει, καταλάβεις. Αφού ο άνθρωπος δεν πάει καλά. Έλα εδώ να στα πω όλα εγώ. Αυτός έχει ψυχολογικό πρόβλημα. Που λες Αλέκο. Τώρα με τη Λίτσα μου δημιουργήθηκε κάτι που δεν του έχει ξανασυμβεί, κατάλαβες. Όπως λες εσύ, είναι το κλάσιμο. Αυτό το χτίσιμο, το έτσι, δεν σε υπολογίζω, κατάλαβες. Έχω τα ξαδέρφια μου παραπάνω, έχω τον Παρβακώστα. Πώς το λένε, Θείο Κώστα. Έχω αυτά. Εσύ είστε μόνο για όργανο, μόνο για να με γαμίσει. Κατάλαβες. Και αυτό έχει και καλά γιατί τον έχει μικρό. Όχι, αυτό είναι διασταυρωμένο. Ναι. Μετά, στη δεύτερη δήλωση του βήματος, είπε ότι είναι κανονικός, αλλά δεν πρέπει να το δουλεύει. Δεν είναι λειτουργικός. Ναι. Έλα Νικηφορέ. Αυτά είναι. Δεν ξέρω.